είναι πολύ κρύο και τα χέρια μου έχουν μουδιάσει. Αλλά τι να κάνω, το νεράκι μου δεν μ' αφήνει και σήμερα δεν μπορώ να κάθομαι και να κρύτω μέσα στο σπίτι. Είναι λίγο κρύο, αλλά τι να κάνουμε, θα αντέξω. Όμως είναι λίγο λουλούδια. Είναι πολύ ωραία. Βρέχει πολύ. Βρέχει. Ασταμάτητα ρε. Τώρα θα δεις πώς θα το κάνουμε. Ένα τριαντάφυλλο. Αυτό τριαντάφυλλο γίνεται. Ναι. Είναι μια πάστα που τη φτιάχνω εγώ. Δική σου εφεύρεση. Δική μου εφεύρεση. Και τώρα αυτή θα την φτιάξουμε με το χέρι έτσι. Να φαίνεται. Θα παγκώσει. Θα παγώσει, μετά θα την κάνουμε Τριαντάφυλλο. τριαντάφυλλο. Θα φαίνεται πολύ ωραία στην κορνίζα μας. Έχουμε κάνει εδώ Αμέτρητα. αμέτρητα, γιατί είναι μεγάλο το έργο που θα φτιάξω. Βλέπεις, το έχω γεμίσει. Τώρα χρησιμοποίησα όλη την πάστα, επειδή αυτή άμα στεγνώνει δεν μπορεί να την χρησιμοποιήσεις. Τώρα πρέπει να φτιάξω άλλη πάστα. Έρχομαι μέσα και να φάμε και μεσημεριανό.